Πάμε να φτιάξουμε το πιο περίεργο τασάκι 3D για τερέα. Ήταν από τις φορές που πήγαν πολλά πράγματα στραβά, αλλά stay with me, γιατί αυτή είναι η καθημερινότητά μας. Αρχικά κάνουμε το καπάκι και μετά μέχρι να στεγνώσει λίγο, κάνω τις δύο φιγούρες. Αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι κάθε φορά. Αυτό που βλέπετε μου πήρε 5 ώρες, δεν θυμάμαι κάπου. Κόλλησα τα αυτάκια του και είδα έτσι ώστε μία φιγούρα να είναι σε σωστή αναλογία για την άλλη. Και εδώ, αφού φτιάξουμε το κουπάκι στον τροχό, θα τριμάρω το καπάκι έτσι ώστε να εφαρμόζει τέλεια στο κουπάκι. Εδώ έχω σπάσει το κεφάλι μου να βρω τρόπο έτσι ώστε να μην κλειστρήσει καμία φιγούρα προς τα μέσα, γιατί το τασάκι έχει κλείσει. Έτσι ώστε όταν πετάς κάτι μέσα να πέφτει και να μην στέκεται πάνω. Εδώ είναι η στιγμή που λέω τα κατάφερα τέλος και θα το αφήσω να στεγνώσει τελείως. Δεν πρέπει να έχει μείνει καθόλου υγρασία όταν μπει στο φούρνο έτσι ώστε να βγει αλόβητο. Και αφού έχει στεγνώσει τελείως, το σφουγγαρίζω έτσι ώστε να γίνει όσο πιο smooth η επιφάνεια του γίνεται. Αφού ψηθεί για μία μέρα, εδώ είναι η στιγμή που αρχίζουμε και το ζωγραφίζουμε. Είναι η στιγμή που κάθε τι που δημιουργούμε αρχίζει και παίρνει μορφή σιγά σιγά με τη ζωγραφική. Και εδώ το θαυμάζω και λέω τι κουκλάκι έχει βγει και φτάνουμε στο γυάλωμα. Πάνω από τα χρώματα περνάμε το γυαλί έτσι ώστε να παγιδευτεί το χρώμα ανάμεσα στο γυαλί και στον πυλό και να μην ξεθοριάσει την παρόδο του χρόνου, να είναι κάτι τέλος πάντων που θα το κρατήσετε για πάντα. Και κάπου εδώ θα μείνει μια ολόκληρη μέρα μες στο φούρνο για το τελευταίο του ψήσιμο. Αλλά δεν ξέρεις αν όλα θα πάνε καλά μέχρι και το τελευταίο στάδιο όπως εδώ. Και μια φιγούρα έκανε ελεύθερη πτώση προς τα πίσω και το ξανακάναμε όλο αυτό από την αρχή. Αλλά άξιζε γιατί είναι το πιο μοναδικό τασάκι για τερέα που έχω δει ποτέ.